Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουτουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, εκείνο το σημείο δηλαδή. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα live παρέα 2ωρο. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, έτσι, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα που θα βγει. Για να δούμε σήμερα ποιο θέμα θα μας βγει. Για να δούμε βρε παιδιά. Τι θέμα θα μας βγει. Αν και εγώ θέλω να βάλω λίγο τη νέα σελήνη που έρχεται, που είναι στο λιοντάρι, θα βάλω και αυτό μέσα, σαν ενέργεια, για τη νέα σελήνη στο λιοντάρι που είναι στις 4/8, πλησιάζουν οι μέρες. Για να δούμε τι έρχεται. Σε διλήμματα, δύο ξύφοι. Βρίσκεστε λοιπόν σε διλήμματα, ούτως ή άλλως η νέα σελήνη έχει να κάνει με καινούργια ξεκινήματα, ξέρεις, καινούργιες σκέψεις. Το λιοντάρι είναι ένα πάρα πολύ φωτεινό ζώδιο, το οποίο είναι σαν να λέτε ότι εγώ πρέπει να δυναμώσω, να φύγω από τα διλήμματα, να πάρω αποφάσεις. Καλή ενέργεια είναι αυτή επάνω σας από ό,τι βλέπω. Επίσης είναι σαν να θέλετε να διώξετε όλες τις κακές σκέψεις από το μυαλό σας, από τους ανθρώπους που σας βάζουν κακές σκέψεις σε ό,τι σας απασχολεί. Με τα δύο ξύφη επίσης αυτό που βλέπουμε είναι ότι ίσως προσπαθείς να πάρεις μία απόφαση και ζητάς μία βοήθεια, αλλά η βοήθεια που σου δίνεται είναι ψυχρή, δηλαδή δεν έχει συναίσθημα και σένα δεν σε βολεύει αυτό. Βασικά είσαι σε μία φάση που λέει ότι μπορεί να δείχνεις στους άλλους ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά τελικά υπάρχει το πρόβλημα και πρέπει να το λύσεις. Άρα για να δούμε τι γίνεται. Πάμε να δούμε λοιπόν, άσχημες σκέψεις στο παρελθόν, μεγάλη αίρια στο τώρα, βασίλισσα πεντάκτηνο στο μέλλον. Ναι, ωραία, εδώ δείχνει κάτι περίεργο. Μπορεί να νιώθεις τύψεις για κάτι που έχεις κάνει εσύ στο παρελθόν και διαλύθηκαν κάποια πράγματα, ή στο παρελθόν είχες κάποιους αβάσιμους φόβους, τους οποίους τους είχες, αυτούς τους αβάσιμους φόβους που τελικά γίναν κάτι σαν αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Είναι αυτό που λέμε ότι ό,τι σκέφτομαι ζω, και απλά δυστυχώς για σένα ο φόβος ήταν μεγαλύτερος από την καλή ενέργεια, να σου το πω έτσι. Κάτσα να κλείσω λίγο και τον ήχο γιατί στέλνουν μηνύματα και δεν μας ενοχλεί. Έτσι λοιπόν, κάνοντας αρνητικές σκέψεις, άρα εδώ είχαμε μία ενέργεια, μία ανασφάλεια από σένα στο παρελθόν, ήρθαν και όλες αυτές οι σκέψεις έγιναν, είπαμε, αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Άρα λοιπόν νιώθεις κάποιες τύψεις γι' αυτό, γιατί κατάλαβες ότι λίγο σε αυτό το κομμάτι φταίς. Το τώρα άρχισες να ασχολείσαι με τα ταρό, την αστρολογία και όλα αυτά, για να καταλάβεις τι είναι όλο αυτό που ζεις, και για το μέλλον δείχνει με τη βασίλισσα των πεντάκτηνων ότι είσαι ένα άτομο που με γενεοδορία θα δεχθείς πίσω τα δώρα που είναι να σου δώσει το σύμπαν. Και επειδή μιλάμε για τη νέα σελήνη, πάντα σε νέα σελήνη σου λέω κάνε ευχές και κάτι άλλο όμως, πέρα από τις ευχές που λέω να κάνεις, είναι να ζητάς και μεγάλα πράγματα στη ζωή σου. Μη λες ρε παιδί μου θέλω ένα σπιτάκι, μια δουλίτσα και τέτοια, έτσι. Εδώ περιμένεις ίσως χρόνια για κάποια όμορφα πράγματα που θα χρειάζεται, όχι τα θέλεις εσύ να έρθουν στη ζωή σου. Στο άμεσο μέλλον δείχνει ότι θα έχεις την ικανότητα να αλλάξεις τη σκέψη σου από πολύ άσχημες σκέψεις σε νέα ξύφη, κακό ύπνο, κακή διατροφή και όλα αυτά, να το γυρίσεις σε μια βασίλισσα της γης, δηλαδή που θα αρχίσεις να δουλεύεις από μέσα σου τον εαυτό σου, ώστε, πώς το λένε, ώστε να αρθεί αυτή η ενέργεια η καλή, να γυρίσει δηλαδή από την τέρμα αρνητική σκέψη σε μια σκέψη ότι μπορώ τελικά και εγώ να καταφέρω πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου. Αυτό λίγο σου το λέει και η διαίσθησή σου ότι κάτι καλό έρχεται. Μάλιστα. Οκ, πάμε να δούμε λοιπόν ξανά, θα πούμε τι γίνεται με τη νέα σελήνη που έρχεται
τώρα στις 4 Αυγούστου, Ιουλίου θα έλεγα, άντε να φύγει ο Ιούλιος να ησυχάσουμε. 10 πεντάκτηνα, πολλή ενέργεια γης, 10 πεντάκτηνα, έχει να κάνει με τη βασίλισσα το πεντάκτηνο, είναι σαν να σου δίνει ένα χρονικό διάστημα εδώ, δηλαδή να ξεκινήσει αυτή η καλή ενέργεια από τις 4-5 Αυγούστου και να πάει μέχρι τις 22 Σεπτέμβρη για να ολοκληρωθούν αυτά που θα δούμε σήμερα. 10 πεντάκτηνα λοιπόν είναι μια ολοκλήρωση, μια οικονομική ασφάλεια, μια πάρα πολύ όμορφη ενέργεια, κληρονομιά εδώ, δική σου δουλειά, στήριξη από την οικογένεια για να κάνεις κάτι δικό σου, από τα παιδιά σου, μπορεί να κάνετε μια οικογενειακή επιχείρηση. Γενικά δείχνει ότι μπορεί κάποιοι από εσάς να μπείτε στη σύνταξη και να κάνετε μια άλλη δουλειά που θα βοηθήσει η οικογένεια, κάτι που το σκεφτόσασταν παλιότερα. Γενικότερα δείχνει ότι είστε λίγο παραδοσιακοί και θα έχετε μια ένωση οικογένειας εδώ. Για πάμε να δούμε τι άλλο βγαίνει. Που παρεπιπτόντως έχετε θυσιαστεί για όλα τα άτομα εσείς της οικογένειάς σας, αλλά τώρα ήρθε η ώρα να σας βοηθήσουν και αυτοί. Μέσα σε αυτό όλο συμπεριλαμβάνεται και ο σύντροφός σας. Είτε είστε μαζί είτε όχι. Αν δεν είστε μαζί θα έρθει για να είστε μαζί και έχουμε μια ολοκλήρωση μιας αγάπης, μιας οικογένειας, ξανά ενώνεται μια οικογένεια εδώ, που και γι' αυτό θυσιαστήκατε, άσος κυπέλων στην αγάπη. Τώρα λοιπόν έχουμε μία αφύπνιση ψυχική με το σύντροφό σου, μία δυνατότητα καταπληκτική με ενόραση να συναντηθούν οι σκέψεις σας δηλαδή. Άρα γι' αυτό μας έβγαλε τη μεγάλη αίρια ότι είστε σε πολύ έντονη τέτοια δραστηριότητα το υποσυνείδητο. Περιμένουμε ένα μήνυμα λοιπόν, ένα γράμμα αγάπης εδώ, λόγω αυτής της κατάστασης. Έχουμε που λέμε εδώ και πάρα πολύ καιρό ότι Αύγουστο-Σεπτέμβριο θα έχουμε πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Έτσι. Και με την κάρτα του κόσμου δείχνει ότι ήρθε η ώρα λοιπόν να ξεκαθαρίσουν πάρα πολλά πράγματα στη ζωή σας. Πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ πέρα. Δεν θα σου πω αμέσως, δώσουμε ένα δευτερόλεπτο γιατί εγώ κάνω και άλλα πράγματα ταυτόχρονα, τώρα εστιάζω μέσα στο άνοιγμα. Η κάρτα του κόσμου λέει ότι έρχεται μία θεαματική επιτυχία στη ζωή σου, μας το βγάλε σαν πρώτη κάρτα 10 πεντάκτηνα, μία ευχαρίστηση, μία εκπλήρωση, πνευματικότητας, δηλαδή φτάσατε να δουλεύετε πάρα πολύ τον πνευματισμό σας, μία ελευθέρωση της ψυχής σας, φεύγει ένα τεράστιο βάρος από πάνω σας, δηλαδή γίνεται εδώ ένας χαμός με το να αλλάξει η ενέργειά σας, είναι σαν να κλείνει ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα κακής ενέργειας και τώρα αλλάζει όλο αυτό και θα νιώσετε πάρα πολύ περήφανοι για εσάς. Πάμε στα ερωτικά, συνεχίζουμε, βασιλιάς νερού, έρχεται ένας τύπος λοιπόν, ο σύντροφός σου εδώ, αυτό είναι επανασύνδεση, που μας λέει ότι εγώ τώρα θέλω να έρθω τίμια απέναντί σου, να σου μιλήσω τίμια, να νιώσεις ασφάλεια, γιατί ένας βασιλιάς νερού μόνο ασφάλεια δεν κάνει, δεν σου δείχνει να νιώθεις. Αυτή τη στιγμή λοιπόν λέει ότι μπορείς να με εμπιστευτείς αυτή τη φορά, θέλω λέει μια σταθερότητα και τόσο καιρό λέει που ήμασταν μακριά, έκρυβα τα συναισθήματα μου για σένα, μπορεί να τα άκρυβε και από τον ίδιο του τον εαυτό, έτσι, δηλαδή να φοβόταν να τα αντιμετωπίσει. Αυτοί οι βασιλιάδες το παθαίνουν αυτό. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Αμάν και ένας βασιλιάς ξυφών εδώ. Ένας βασιλιάς που στο παρελθόν τι μας είπε, ότι εγώ πνίγομαι έτσι και θέλω να ζήσω ελεύθερος. Μπορεί να παράτησε και η οικογένεια αυτός εδώ. Να είχατε και διαζύγιο ακόμα με αυτόν τον άνθρωπο ή να έχει διαζύγιο επάνω του γενικότερα. Θέλει λοιπόν να επικοινωνήσει αυτός καθαρά, αυτή τη φορά ξεκάθαρα και να για αυτήν τη συναισθηματική σχέση λοιπόν που είχατε, που στο παρελθόν πώς το λένε, μας δήλωσε ότι δεν ήταν διαθέσιμος, θέλει να ξεκαθαρίσει τα πράγματα και έτσι με τον τροχό που βγαίνει πάρα πολύ τελευταία αυτή η κάρτα και στα live αλλά και εδώ, θέλει εκεί λοιπόν που ήσουν σε μία κρεμασμένη ενέργεια,
αποπλήρωσες κάρμα εδώ της οικογένειας, ο κρεμασμένος. Βλέπεις τώρα τι γίνεται εδώ, φωτίζεται η ενέργεια, στο ότι βλέπεις μια ενέργεια που κάνει αυτή την κίνηση, φεύγει όλο το μαύρο το σκοτάδι που το βλέπεις εδώ και ανοίγει και αλλάζει η ενέργειά σας και γυρίζει τα πράγματα, πώς το λένε, έρχονται τα πάνω κάτω στη ζωή σας και θέλουν να το κάνουν αυτοί οι δύο βασιλιάδες. Με τον Άσο Ξυφών, ο βασιλιάς των Ξυφών λοιπόν, στέλνει τον Άσο του και λέει ότι εγώ λέει τώρα ψάχνω μια ιδέα για να ξεκαθαρίσω ό,τι είναι να πω μαζί σου, να βελτιώσω τη σχέση μας και να ξεπεράσουμε οτιδήποτε εμπόδιο είχαμε. Βέβαια αυτό έχει να κάνει και λίγο με την πίστη σας, να πιστεύετε δηλαδή ότι όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, και συνοπτικά θα επικοινωνήσει μαζί σου και ξεκάθαρα, και εδώ πέρα λέει ότι εσύ πρέπει να μείνεις αντικειμενικός, αντικειμενική απέναντι σε αυτή την επικοινωνία. Δύο άσοι στη σειρά λοιπόν, όπως βλέπεις. Άρα ο άσος της επικοινωνίας κρύβει τον άσο της αγάπης. Θα επικοινωνήσει λοιπόν για να μιλήσετε για την αγάπη. Θα σου πει λοιπόν με τα 7 κύπελα ότι, και αυτή η κάρτα βγαίνει έντονα, ότι κοίταξε να δεις, ήρθε η ώρα να κάνω την επιλογή στη ζωή μου. Όπως είπαμε λίγο πριν, δεν ήξερα τι ήθελα, ανέβαλα συνέχεια το γεγονός ότι έπρεπε να πάρω αποφάσεις. Αυτό βγήκε το άνοιγμα και σε live, το θυμάμαι πάρα πολύ καλά, με άλλη τράπουλα, έτσι. Λοιπόν, υπερανέλεια λοιπόν το γεγονός τι θα κάνω, πώς θα κάνω, ανέβαλα συνέχεια το να πάρω μια απόφαση, δεν έβλεπα καθαρά μπροστά μου τι κάνω, που πάω, τι θέλω, τι γίνεται και όλα αυτά. Ανακάλυψα ότι αυτό που ζω δεν είναι καθαρό για μένα και θέλω να προχωρήσω παρακάτω. Έχω κάποιες άλλες επιλογές, αλλά εγώ διαλέγω εσένα. Αυτό λέει αυτός. Και επίσης μας λέει ότι είχε κάποιους εθισμούς αυτός ο άνθρωπος με τα 7 κύπελα και έπρεπε να βγει μέσα από φοβίες, από ανασφάλειες, εθιστικές καταστάσεις που μπορεί να τις απέκτησε ενώ ήταν στο εξωτερικό ή να εμπλεκόταν εδώ ένα άτομο από το εξωτερικό και να του δημιούργησε χαοτικές καταστάσεις σε ό,τι αφορά έναν εθισμό ή και παραπάνω. Έψαχνε λοιπόν, μας λέει, τρόπους για να ξεφύγει από όλα αυτά. Πολλές φορές προσπαθούσε να πάρει την απόφαση, το βλέπεις εδώ το άτομο που σκέφτεται, ξανασκέφτεται, αλλά πάντα μπαίνανε κάποιες κούπες μπροστά του, ίσως άλλα πρόσωπα, που του έκλειναν το δρόμο για να έρθει σε εσένα, μια συναισθηματική ανασφάλεια του δημιουργούσαν σε ό,τι αφορά εσένα. Γιατί μας λέει άλλο, και οικονομική ανασφάλεια επίσης, έψαχνε και στα οικονομικά να βρει λύσεις αυτό το άτομο, μας λέει. Άρα τα έκανε λίγο μαντάρα με τους εθισμούς. Μπορεί να σου δημιούργησε και σένα κάποιο οικονομικό πρόβλημα εδώ. Γενικότερα δείχνει ότι έπιασε πάτο αυτό το άτομο. Τελείως. Και εκείνη τη στιγμή, τι γίνεται σε τέτοιες περιπτώσεις, μας παρατάνε όλοι και όλα γύρω μας. Και τότε τι ανακαλύπτουμε? Ανακαλύπτουμε ποιος ήταν ο σωστός άνθρωπος στη ζωή μας. Καταλαβες, αυτό το πράγμα έπαθε ακόμη μια φορά σε ένα άνοιγμα ο τύπος που μας ενδιαφέρει ή η τύπισσα. Και εκεί λοιπόν βλέπεις ότι έπρεπε να διαλέξει. Αλλά αυτή τη φορά δούλεψε το μυαλό, άρα εδώ μας δείχνει ότι βρίσκει τον εχθρό, φεύγει ο εχθρός, όπως βλέπεις εδώ το φίδι, τον διώχνει τον εχθρό λοιπόν και με τον ακόλουθο το ράβδον έρχεται, τι είπαμε με τον ακόλουθο το ράβδον, να ολοκληρώσει κάτι που έμεινε μισό, έτσι δεν είναι? Πάντα σου το λέω. Τι κάνει λοιπόν αυτός ο τύπος εδώ τώρα, ο ακόλουθος το ράβδον? Γίνεται πιο αισιόδοξος κάθε μέρα ή αισιόδοξη στο γεγονός ότι θέλει να έρθει κοντά σου, πιο παθιασμένα, σκέφτεται καθημερινά πώς θα το καταφέρει. Είπαμε ότι ψάχνει τρόπους εδώ, έτσι. Λέει, πιστεύει ότι άμα θα σας δοθεί η ευκαιρία, αν του δώσετε την ευκαιρία να ξαναείστε μαζί, ότι όλο αυτό για αυτόν θα είναι συναρπαστικό. Δηλαδή ότι το έχει κάνει έτσι μια εικόνα, ένα σενάριο, γιατί ο βασιλιάς του νερού κάνει και σενάρια, έτσι. Και ο βασιλιάς του αέρα κάνει σενάρια. Είχε κάνει ένα σενάριο ότι όλο αυτό θα είναι λοιπόν μια ευκαιρία συναρπαστική για σας.
Είναι πολύ ανυπόμονο αυτό το άτομο να έρθει κοντά σου και κάνει τώρα πράγματα για να αναπτύξει τον εαυτό της προς το καλύτερο, να φύγει λοιπόν από αυτούς τους εθισμούς, άρα μπορεί να συνάντησε και κάποιον ψυχολόγο, γιατί ο Βασιλιάς Ξυφών έχει να κάνει και με την ιατρική και γι' αυτό λίγο να άρχισε τώρα να ενθουσιάζεται στην ιδέα αυτή, ότι θα πάνε όλα καλά. Πραγματικά με τα 10 ξύφη δείχνει ότι νιώθει πάρα πολύ έντονο το βάρος του πόνου που σου προκάλεσε. Παιδί μου, είναι σου λέω σαν να βλέπω ένα άνοιγμα της Κυριακής, το άνοιγμα τώρα, σκέψου. Ίδιο ρε παιδί μου ένα πράγμα, άρα πολύ έντονη η ενέργεια αυτή, πολύ έντονη. Όταν βλέπεις να βγαίνουν οι ίδιες ιστορίες, σου το λέω πάντα, να καταλαβαίνεις ότι αυτό όλο είναι πολύ έντονο σε αυτόν τον άνθρωπο. Με τα 10 ξύφη λοιπόν θέλει να πάρει τον πόνο από πάνω σου, αλλά να φύγει και ο πόνος από πάνω του ή της. Γιατί το άνοιγμα είναι γενικό και για αγόρια και για κορίτσια. Δεν αντέχει τον πόνο που σου προκάλεσε. Πάλι λέει από έναν εθισμό και αυτή η κάρτα μας λέει ότι τελειώνει και ο εθισμός. Είναι δεύτερη κάρτα που μας μιλά ότι βγαίνει από κάτι πολύ εθιστικό. Αυτό το εθιστικό μπορεί να είναι το οτιδήποτε, έτσι. Λοιπόν, τώρα θα γίνει με τρόπο λίγο μελοδραματικό. Θα πει ότι φταίει η κοινωνία, φταίει ο γείτονας, φταίνουν οι γονείς, φταίνε 1 εκατομμύριο πρόσωπα, εκτός από τον ίδιο ή την ίδια. Δυστυχώς αυτοί οι άνθρωποι τα ρίχνουν όλα στην κοινωνία. Θα μου πεις τώρα, αφού είδε ψυχολόγο, πώς έχει ακόμα αυτή την ιδέα. Απέναντι σε σένα θα το πει, έτσι στην αρχή. Θα πρέπει να σου δικαιολογηθεί, γι' αυτό ψάχνει και τις ιδέες, είπαμε. Θα σου πει πολλές δικαιολογίες για το ότι έφταιγε η μαμά μου, παράδειγμα, που δεν μπορούσα να έρθω τόσο καιρό, έφταιγε τα οικονομικά μου. Δηλαδή δεν θα σου πει ότι εγώ τόσο καιρό βασανιζόμουν, αν θα έρθω ή όχι. Θα βρεις και τις δικαιολογίες. Εντάξει, κατανοητό σε εμάς. Έρχεται σαν ακόλουθος πεντάκτηνων, δηλαδή αξιόπιστος. Αλλά στο παρελθόν μας λέει ότι ήταν άτακτος. Δεν ήταν καλό παιδί αυτό το άτομο. Τώρα λοιπόν έρχεται όμως αξιόπιστα με σταθερότητα, με αργά βήματα, να το πάτε σταθερά αργά, τσούκου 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 τσούκου, να το οδηγήσει κάπου. Επίσης λέει ότι ίσως σου κάνει και μία πρόταση επαγγελματική να ξεκινήσετε μαζί, τόσο μεγάλη αλλαγή θα δείτε. Στο παρελθόν αυτός ο άνθρωπος μπορεί να ήταν και τεμπέλης, ο βασιλιάς του νερού είναι λίγο τεμπέλης. Και τώρα να δείτε ότι και στα επαγγελματικά κάπως το αλλάζει αυτό και ότι έχει ιδέες, θα προσφερθεί να δουλέψει ή θα σου πει ότι βρήκα μια καινούρια δουλειά και σχεδιάζω να κάνω και κάτι δικό μου, κάτι τέτοια θα λέει. Γενικότερα όμως έρχεται με μια πρόταση. Αν πάρουμε εδώ την Πανσέλινο και βάλουμε τον κόσμο από πάνω, κόσμος, 7 κύπελα και Πανσέλινος, πραγματικά πότε έχουμε Πανσέλινο, στις 19 Αυγούστου. Η πρώτη ομάδα που θα δείτε αυτή την ενέργεια θα γίνει μέχρι τότε και η δεύτερη μέχρι 22 Σεπτέμβρη. Εδώ λοιπόν έχουμε αποκαλύψεις. Τι είπαμε τώρα με μία Πανσέλινο όταν βγαίνει, έχουμε αποκαλύψεις που αυτές είπαμε γίνονται πάντα για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Ένα. Δεύτερο, έχουμε αποκαλύψεις σε ό,τι αφορά κάποιους φόβους σου, που εδώ λέει ότι ίσως ανησυχείς τώρα, έχεις μια αυξημένη ανησυχία μέσα σου. Αυτό λέει όμως ότι είναι λίγο χωρίς λόγο. Άσε λέει τους φόβους σου, γιατί ξέρεις, η Πανσέλινο στο μεγάλο αυτό φεγγάρι, η σελήνη τέλος πάντων, δημιουργεί μια ταραχή λόγω του ότι ξεστραβάει πολλή ενέργεια η σελήνη από τη γη και έτσι ιδιαίτερα αν είσαι ζώδιο νερού γης μπορεί να νιώθεις πολύ έντονη την ταραχή αυτή και να έχεις μια ανησυχία. Αλλά αυτό λέει ότι θα παίρνεις κάποια σημάδια αυτό το χρονικό διάστημα από το Θεό. Εξού και το σπαθί του Αρχαγγέλου πάνω από τον ακολουθωτών.
πεντάκτηνων και με τους 8 ράβους που είναι ο 8ος μήνας, που είναι και μήνας της φωτιάς, που είναι το λιοντάρι. Θα γίνονται τα γεγονότα τόσο ταυτόχρονα όλα και θα σου δημιουργηθεί άλλο άγχος τώρα, ότι δεν θα προλαβαίνεις. Δηλαδή, εκεί που δεν γινόταν τίποτα και ήταν όλα στάσιμα, ξαφνικά θα έρχονται ευκαιρίες επαγγελματικές, ερωτικές, ταξίδια από εδώ, ταξίδια από εκεί, επαγγελματικά ταξίδια, πολλές γρήγορες αλλαγές λοιπόν και απρόσμενες, δηλαδή όπως λέμε μπορεί να συζητάμε, θα έρθει, αλλά πάλι είπαμε, θα το δεις ως απρόσμενο γεγονός αυτό. Αυτό το άγχος λοιπόν θα σου δημιουργήσει, είπαμε θα δημιουργηθεί από τις πολλές ευκαιρίες που θα έρχονται σε διάφορα πράγματα ταυτόχρονα, όπως μία ευκαιρία να τα βρεις με τους συγγενείς σου, μία ευκαιρία να τα βρεις με τα παιδιά σου, μία ευκαιρία να τα βρεις στα επαγγελματικά σου και μία ευκαιρία να τα βρεις στα ερωτικά σου. Θα δέχεσαι από παντού μία πίεση. Στην αρχή αυτό είναι αγχωτικό, αλλά σιγά σιγά θα λυθεί. Ο Αύγουστος δεν θα είναι εύκολος μήνας, θα είναι γεμάτος άγχος, ίσως γι' αυτό και τα δύο ξύφη να βρεθεί σε διλήμματα ποιον θα δεχτείς πίσω, ποιον θα διώξεις, ποιον και τελικά να πάρεις τις αποφάσεις σου, φυσικά στο δικό σου χέρι είναι. Εκεί λίγο δεν νομίζω να τις πάρεις πριν από τις 20 Αυγούστου. Μέχρι και τις 19 έχουμε ένα σοβαρό θέμα να προσέχεις. Δηλαδή, παράδειγμα, πάτε να τα βρείτε με την οικογένειά σας, εάν δεν είστε σίγουροι γι' αυτό, δηλαδή έχετε μια αμφιβολία, τα βρω ή δεν τα βρω, δηλαδή, ας πούμε σκέφτεσαι, τώρα δεν θέλω να τους μιλήσω, δεν θα κάνεις κάποια κίνηση, εντάξει. Αν είσαι όμως στη βάση που λες, όχι, θέλω να τα βρω, βεβαίως, αλλιώς θα σου δημιουργηθεί, είπαμε, περίσσιο άγχος και δεν το θέλουμε αυτή τη στιγμή, γιατί είπαμε θα έχεις πολλά πράγματα να διαχειριστείς. Επίσης, επειδή μιλάμε για νέα σελήνη και τροχό και άσο ξυφών, μπορεί να σου στείλουν ένα mail, ας πούμε, του τύπου για μια δουλειά, εκεί λοιπόν που υπέφερες τα οικονομικά σου, να γυρίσει όλο τούμπα και προς το καλό και να φύγεις στο εξωτερικό εσύ. Επίσης μπορεί να φύγεις στο εξωτερικό με το σύντροφό σου. Ή εσύ να είσαι από το εξωτερικό και να φύγεις να πας στην πατρίδα σου, ας πούμε, με κάτω από καλύτερες συνθήκες μέσα από μία προσφορά που καθυστερούσε να έρθει εδώ και καιρό. Θα μου πεις εμείς που δεν έχουμε σχέση με το εξωτερικό, το ίδιο ισχύει και για εσάς, αλλά θα το κάνετε στην Ελλάδα, ας πούμε, καταλαβαίνεις. Γενικά δείχνει αλλαγές μεγάλες μέσα από πολλές πληροφορίες, καθυστερημένες επανασυνδέσεις και καθυστερημένες επιστολές, mail, μηνύματα, τα οποία όμως θα αρχίσουν, είπαμε, επειδή σε ζάλισα λίγο με αυτό, να έρχονται γρήγορα όλα τώρα. Τώρα έχουμε και αναδρομή του Ερμή, που σημαίνει αυτό ακριβώς. Κάτι που καθυστερούσε, μπορεί να έρθει και λίγο μπερδεμένο στην αρχή και να σε μπερδέψει και σένα. Σε όλα τα επίπεδα. Μπερδεμένος μπορεί να είναι και ο έρωτας στη ζωή σου, σε σένα όμως αυτή τη φορά, δηλαδή να μπερδεύεσαι εσύ λίγο και είπαμε, βγάλαμε τα δύο ξύφη αρχικά. Θα είναι ένας περιπετειώδης μήνας, λίγο μπερδεμένος, θα ξεμπερδευτείτε, αλλά μετά τις 20 του μηνός σίγουρα, πριν λίγο δύσκολο, θα προσέχετε διάστημα 15-19, αυτό το διάστημα θα το προσέξετε πάρα πολύ, θα είστε cool. Δεν ξέρω τι θα κάνετε αυτό το διάστημα. Αν μπορείτε να πάτε διακοπές να πάτε, δεν θα έρθείτε σε ρήξη με κανέναν, σε κανένα επίπεδο, εντάξει. Βασικά δείχνει ότι θα έχει απ' όλα αυτή η νέα σελήνη. Στη νέα σελήνη είπαμε βάζουμε στόχους πάντα, κάνουμε ευχές την ημέρα της νέας σελήνης που είναι 4 Αυγούστου στο λιοντάρι. Το λιοντάρι είπαμε είναι το φωτεινό, η φήμη, η δόξα. Το λιοντάρι είναι ένα άτομο πολύ παθιασμένο, πολύ σίγουρο για τον εαυτό του. Θα δεις ότι θα έχεις μια πολύ καλή θετικότητα τώρα αυτό το χρονικό διάστημα, όλα τα ζώδια, έτσι, όχι μόνο τα λιοντάρια.
θα βλέπεις ότι παθιάζεσαι πιο πολύ, θα δεις ότι θα αρχίσεις να κοιτάξεις λίγο τον εαυτό σου παραπάνω, την εξωτερική εμφάνιση ξεκινώντας από τα μαλλιά. Εγώ πραγματικά θα το κάνω αυτό, δηλαδή από τα μαλλιά θα ξεκινήσω. Επίσης θα θέλεις πιο πολύ ανεξαρτησία, επειδή ήσουν μέχρι τώρα πολύ της οικογένειας, της παράδοσης και όλα αυτά, τώρα λίγο θα δεις ότι θέλεις να το αλλάξεις αυτό. Κάτι άλλο που θα κάνεις είναι ότι θα σταματήσεις να υποτιμάς τον εαυτό σου σιγά σιγά, ειδικά όταν θα πάρεις, ειδικά εσύ που θα πάρεις το mail για τη δουλειά ή θα κάνεις συμφωνία για δουλειά, θα αναπτερωθεί τόσο το ηθικό σου, πω Παναγία μου, που δεν θα ξαναυποτιμήσεις ποτέ εσύ ο ίδιος η ίδια τον εαυτό σου. Ξαναλέω, εσύ το έκανες όλο αυτό, ok. Δηλαδή θα δεις ότι έχεις την ικανότητα μέσα από τόσες καθυστερήσεις που είχες στη ζωή σου. Θα δεις λοιπόν τώρα πια ότι έχεις την ικανότητα να τα αλλάξεις όλα και τα όνειρά σου να γίνουν πραγματικότητα. Στην ουσία τώρα, αυτός ο μήνας όλος θα είναι η ανάγκη σου να φέρεις μια ισορροπία ανάμεσα στην οικογένεια, την καριέρα, την προσωπική σου ζωή και επίσης με τους 8 ράβδους είπαμε ότι είναι οι ευκαιρίες και τα μηνύματα και οι επικοινωνίες. Άσος, Ξυφών και 8 ράβδοι, Παναγία μιλάμε, θα έρχεται το ένα mail πίσω από το άλλο τόσο πολύ, το ένα μήνυμα πίσω από το άλλο, απίστευτες επικοινωνίες. Μπορεί δηλαδή καρμικά, επειδή είπαμε ότι είναι στην αναδρομή επάνω, 5 του μηνός νομίζω ξεκινάει η ανάδρομος ο Ερμής και 4 του μηνός έχουμε Νέα Σελήνη. Που σημαίνει ότι πάνω σε αυτό το χρονικό διάστημα, στις 6 μέρες μπροστά, ή και τώρα από 6 μέρες πριν και 6 μέρες μπροστά, εκεί θα γίνει ένας χαμός της επικοινωνίας. Και στα επαγγελματικά σε όλα αυτά που είπα λίγο πριν. Τι άλλο θέλω να σου πω, περίμενε. Το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι πλήρωσες το κάρμα, πάντα σου το λέω, είναι πολύ σημαντικό όμως αυτό. Αυτή η κάρτα κρατάει και 16 χρόνια, αυτός ο κρεμασμένος, και για άλλους ίσως περισσότερα, με τον κόσμο ίσως και 25 χρόνια, με τον τροχό 10 χρόνια. Έχουμε δηλαδή πολλές διαφορετικές ενέργειες ανθρώπων εδώ, που πληρώθηκε ένα κάρμα, αλλά αυτό το κάρμα σας χτύπησε και στα επαγγελματικά και στα ερωτικά και στα οικογενειακά. Χτυπηθήκατε σε όλες τις ιστορίες, τα βασικά στοιχεία της ζωής σας. Γι' αυτό μπορεί να φτάσατε και στα 5 πεντάκτηνα, να φτάσατε να τα χάσετε όλα στην κυριολεξία, αλλά τώρα θέλει να σας τα δώσει πίσω όλα σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό. Με τους 2 άσους και τις προσφορές. Η προσφορά αυτή, ναι, γίνεται ναι μεν από τον άνθρωπό σου, αλλά στην ουσία δεν γίνεται από τον άνθρωπό σου, στην ουσία γίνεται από το σύμπαν. Σου δίνεται πίσω κάτι που σου κλάπηκε. Βλέπεις κίνηση, δηλαδή κύκλοι, παντού κύκλοι, μέχρι και η σελήνη κύκλος είναι. Και έχω εδώ πέρα το τοξότη, που ο τοξότης τι κάνει, στοχεύει σε κάτι. Νέα σελήνη είπαμε είναι η στόχη μας και οι αποκαλύψεις που θα γίνονται η μία απανωτά από την άλλη, που ούτε αυτές θα τις προλαβαίνεις, μπορεί κάποιες να σε στεναχωρέσουν, αλλά το σημαντικό είναι ότι θα ξεκαθαρίσουν πράγματα. Εγώ βλέπω πολύ καλές κάρτες, μπορεί να έχει ένα βαθμό δυσκολίας αυτό το άνοιγμα, δηλαδή θα ζοριστείς λίγο, αλλά το αποτέλεσμα είναι καταπληκτικό, οπότε αυτό κρατάμε εμείς, το ξέρεις. Τα άλλα τα ζήσαμε, περάσανε, ας πάνε στην ευχή της Παναγίας. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω για ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ θερμά για τις εγγραφές σου. Αν κάνεις εγγραφή, πάτσε στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ώστε να ειδοποιήσεις όταν ανεβαίνει ένα βίντεο κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Επίσης, εγγραφή μπορείς να κάνεις και στο άλλο κανάλι, το Taromania Destiny, που εκεί κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα live 2ωρο, παρεούλα. Αν θέλεις μπορείς να με ακολουθήσεις στο Instagram, Taromania _Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας,
Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κάτι παραπάνω, έτσι κάνα 2 βιντεάκια παραπάνω. Σε όλες τις περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να δεις αυτά τα βίντεο live και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έχει λοιπόν το εξής τώρα. Έχουμε λοιπόν εδώ και αρκετό καιρό, ειδικά τα 2 τελευταία ανοίγματα, στο live και αυτό, είναι ίδια και απαράλλαχτα σχεδόν, από όσο θυμάμαι. Στο είπα και κάπου ενδιάμεσα στο άνοιγμα ότι αυτό όταν βγαίνει είναι πολύ έντονη ενέργεια αυτών των γεγονότων. Σήμερα μας έβγαλε ότι θα φύγουν αυτά τα διλήμματα και θα γίνουν οι επικοινωνίες οι ξεκάθαρες, που θα είναι τόσο ξεκάθαρες που ούτε εσύ δεν θα τις πιστεύεις. Αν θέλεις να πιστέψεις αυτό, καλώς, αν όχι προχωρά παρακάτω, προχωρά σε μια καινούργια σχέση, μια καινούργια ζωή. Είπαμε νέα σελήνη, νέα ξεκινήματα, οπότε αν πιστεύεις στις επανασυνδέσεις και όλα αυτά, πρέπει να το πιστεύεις πραγματικά, αν όχι προχωράμε παρακάτω. Ελευθερώνουμε το παρελθόν και πάμε στο μέλλον. Όλα είναι για σένα, δεν καθυστερούμε την ευτυχία. Κάνουμε κίνηση, βλέπεις κίνηση. Να κινηθείς με ενδιαφέρει και να μην μένεις στάσιμο. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.